Αδελφοί, εκείνο που χρειαζόμαστε τώρα και μάλιστα που είμαστε στην αρχή του νέου έτους και βεβαίως μέσα σε δύσκολες περιστάσεις τις οποίες διερχόμαστε ως χριστιανοί και ως κοινωνία, εκείνο το οποίο έχουμε είναι ανάγκη, απαραίτητη ανάγκη, είναι να ενεργοποιηθεί μέσα μας με τη χάρη του Θεού, να ενεργοποιηθεί αυτή η χάρη του βαπτίσματος και του Αγίου Χρίσματος. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό έργο και σε αυτό αποβλέπει η Εκκλησία. Ο σκοπός της Εκκλησίας είναι να κάνει τον άνθρωπο, να τον βαπτίζει, να τον χρεεί, να τον κάνει μέλος του σώματος του Χριστού και όταν αμαρτάνει να μετανοεί. Και μετάνοια δεν είναι τίποτα άλλο παρά η ενεργοποίηση του πνευματικού εμβολίου που δεχθήκαμε με το Άγιο Βάπτισμα και με το Άγιο Χρίσμα. Να ενεργοποιηθεί μέσα μας αυτό το πνευματικό εμβόλιο, αυτή η χάρη του Θεού, να αρχίσει μέσα μας να λειτουργεί η μετάνοια, που είναι ως αλλαγή όχι απλώς του μυαλού, αλλά αλλαγή του νου, ο οποίος νους είναι κάτι διαφορετικό από τη λογική την οποία έχουμε, και τότε θα γευτούμε μέσα μας τη μεγάλη χάρη και ευλογία να είμαστε χριστιανοί. Δεν είναι απλώς ένα εξωτερικό έργο, δεν είναι μια εξωτερική χαρά. Όταν είμαστε χριστιανοί, εκκλησιαζόμαστε και αυτό μεγάλη ευλογία είναι να εκκλησιαζόμαστε, αλλά το σπουδαίο είναι να εκκλησιαζόμαστε μέσα στο βάθος της καρδιάς μας, σε αυτό το εσωτερικό και μυστικό και ευλογημένο εκκλησάκι που έχουμε μέσα μας. Εκεί να εισέρχεται ο νους, όπως λένε οι νηπτικοί πατέρες, ως ιερεύς της Θείας Χάριτος, λάμπρο φορεμένος, για να τελέσει μέσα εκεί το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, που συνδέεται και με την ουράνια Θεία Λειτουργία. Θα πρέπει να ευχηθούμε αυτή τη μετάνοια να έχουμε, με αυτόν τον προσδιορισμό τον οποίο είπα και στο κήρυγμα και είπα και τώρα, αυτή την εσωτερική ανακαίνιση και ανάπλαση, ώστε λίγο να γευτούμε εσωτερικά, να αισθανθούμε γεύση Χριστού, μεγάλο πράγμα. Να γευθεί κανείς Χριστό, γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος να το ζει μέσα στο βάθος της καρδιάς μας. Να το ζούμε. Εύχομαι σε όλους σας και πάλι καλή χρονιά και με αυτήν την εσωτερική προετοιμασία να αξιωθούμε, να γιορτάσουμε με οποιοδήποτε τρόπο, να γιορτάσουμε τη μεγάλη εορτή των Θεοφανίων. Ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί μας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε.